Να το πιάσιμο, ωραία. Σηκώνει πόδι. Δεν μου πήγαινε από κάτω να μην φύγει. Μπράβο, ναι. Μπράβο, Χρύσα. Έλα, τελείωσες. Πω. Μέσα. Δεν μου πήγαινε από κάτω. Μπράβο, Χρύσα. Το κατάλαβα. Δεν μου... Συγχαρητήρια. Εύχομαι να είμαστε όλοι καλά, να είμαστε υγιείς, εμείς η οικογένεια, και να έχουμε τη δύναμη να περπατάμε στα βουνά, να ανεβαίνουμε σε κορυφές, να χαιρόμαστε ότι έχουμε χαρεί μέχρι τώρα. Το βουνό μας χαρίζει πάντα πολλά και δεν χρειάζεται, όπως του είπα, να έχουμε σηκωμένες κεραίες, αρκεί να περπατάμε και να είμαστε ανοιχτοί. Και αν είμαστε ανοιχτοί, κερδίζουμε. Τουλάχιστον ο Ορειβατικός Σύλλογος και οι σύλλογοι αυτού του χαρακτήρα είναι σύλλογοι που δίνεις ένα και παίρνεις τρία. Και αυτό είναι το καλό σε εμάς. Βοηθάμε ένας τον άλλον, βοηθάει ο σύλλογος εμάς, βοηθάμε τον σύλλογο και γνωρίζουμε. Είπα ότι γνωρίζουμε βουνά, γνωρίζουμε θάλασσες, γνωρίζουμε ανθρώπους. Κυρίως έχουμε γνωρίσει σε τόσους τρόπους, έχουμε γνωρίσει πάρα πολλούς ανθρώπους. Και αυτό νομίζω είμαστε κάτι σαν τους παλιούς ναυτικούς που μεταφέραμε ήθη και έθιμα. Έχουμε δει πώς είναι οι καλόγεροι στα μοναστήρια, πώς είναι οι θαλασσινοί, πώς είναι οι βουνήσιοι, πώς είναι το βουνό, πώς είναι η πεδιάδα. Αυτές είναι γνώσεις που έχουμε αποκτήσει και αυτά χάρη στο σύλλογο.